Έκθεση ζωγραφικής, 13 εικαστικοί εκθέτουν τα έργα τους στην Δημοτική Πινακοθήκη Πειραιά, προσπαθώντας να προσεγγίσουν ο καθένας με τη δική του ματιά και τρόπο ένα από τα πιο ερωτικά ποίηματα στην νεοελληνική λογοτεχνία, το μονόγραμμα του Οδυσσέα Ελίτη. Το ποίημα, με την πληθώρα εικόνων και την εξύμνηση του αιώνιου έρωτα και της αγάπης, παρουσιάζεται μέσα από αυτήν την έκθεση «Αγάπη και έρωτας», συναισθήματα τόσο έντονα που λίγοι έχουν την ευκαιρία να νιώσουν στη ζωή τους, μια ζωή συνεχούς αναζήτησης και αλληλοσυμπλήρωσης, παίζοντας με τους όρους της μοίρας πέρα από τα ανθρώπινα όρια και ενάντια στην φθορά του χρόνου. Ένας χρόνος ανελέητος, τόσο δυνατός που σαρώνει στο πέρασμά του τα πάντα, φέρνοντας τον πόνο και τη θλίψη, αλλά τόσο αδύναμος απέναντι στην αιώνια συνύπαρξη. Συμμετέχοντες στην έκθεση είναι οι ζωγράφοι Αγούρου Λίνα, Γεωργακοπούλου Πινελόπη, Ζινέλης Αριστίδης, Θεοχάρη Μαρία, Κανελοπούλου Αντωνία, Κασαλία Ανέτα, Κουροπάκη Δήμητρα, Κωνσταντινίδου Βασιλική, Μουδήλου Βίκη, Στασινού Μαρουλία, Σταύρου Αθηνά, Τζίμου Κυριακή και Χριστοδουλοπούλου Διονυσία. Δευτέρα, 15 Φεβρουαρίου 2016 έως 20 Δευτέρου του 2016. Το μονόγραμμα 1971 Οδυσσέας Ελίτης. Θα πενθώ πάντα, μ' ακούς, για σένα, μόνο στον παράδεισο. Θα γυρίσει άλλου τις χαρακές της παλάμης η μοίρα σαν κλειδούχος. Μια στιγμή θα σε κατατεθεί ο καιρός. Πώς αλλιώς, αφού αγαπιούνται οι άνθρωποι. Θα παραστήσει ο ουρανός στα σωθικά μας και θα χτυπήσει τον κόσμο η αθωότητα με το δρυμί του μαύρου του θανάτου. Πενθώ τον ήλιο και πενθώ τα χρόνια που έρχονται, χωρίς εμάς, και τραγουδώ τα άλλα που πέρασαν, εάν είναι αλήθεια. Μιλημένα τα σώματα και οι βάρκες που έκρουσαν γλυκά, οι κιθάρες που αναβόσβησαν κάτω από τα νερά, τα πίστεψέ με και τα μη, μια στον αέρα, μια στη μουσική. Τα δύο μικρά ζώα τα χέρια μας που γύρευαν να ανέβουν κρυφά το ένα στ' άλλο. Η γλάστρα με το δροσαχή στις ανοιχτές αυλόπορτες και τα κομμάτια οι θάλασσες που ερχόντουσαν μαζί πάνω από τις ξερολιθιές, πίσω από τους φράχτες. Την ανεμόνα που κάθισε στο χέρι σου και έτρεμε τρεις φορές το μοβ τρεις μέρες πάνω από τους καταράχτες. Εάν αυτά είναι αλήθεια, τραγουδώ το ξύλινο δοκάρι και το τετράγωνο φαντό στον τοίχο, τη γοργόνα με τα ξέπλεκα μαλλιά, τη γάτα που μας κοίταξε μέσα στα σκοτεινά, παιδί με το λιβάνι και με το κόκκινο σταυρό, την ώρα που βραδιάζει στον βράχον το απλησίαστο, πενθώ το ρούχο που άγγιξα και μου ήρθε ο κόσμος. Έτσι μιλώ για σένα και για μένα, επειδή σε αγαπώ και στην αγάπη ξέρω να μπαίνω σαν πανσέλινος από παντού, για το μικρό το πόδι σου μες τα χανή σεντόνια, να μαδάω για σεμιά και έχω τη δύναμη αποκοιμισμένη να φυσώ, να σε πηγαίνω μες στα φεγγαρά περάσματα και κρυφές της θάλασσας τοές, υπνοτισμένα δέντρα με αράχνες που ασημίζουνε, ακουστά σε έχουν τα κύματα, πως χαϊδεύεις, πως φυλάς, πως λες ψιθυριστά το τι και το ή. Τριγύρω στο λαιμό, στον όρμο, πάντα εμείς το φως και η σκιά. Πάντα εσύ το αστεράκι και πάντα εγώ το σκοτεινό πλεούμενο. Πάντα εσύ το λιμάνι και εγώ το φανάρι το δεξιά. Το βρεμένο μουράγιο και η λάμψη επάνω στα κουπιά. Ψηλά στο σπίτι με τις κλιματίδες, τα δετά τριαντάφυλλα από το νερό που κρυώνει. Πάντα εσύ το πέτρινο άγαλμα και πάντα εγώ η σκιά που μεγαλώνει. Το γερτό παντζούρι εσύ ο αέρας που το ανοίγει εγώ, επειδή σ' αγαπώ και σ' αγαπώ. Πάντα εσύ το νόμισμα και εγώ η λατρεία που το εξαργυρώνει. Τόσο η νύχτα όσο η βοή στον άνεμο.
τόσο η στάλα στον αέρα όσο η σιγαλιά. Τριγύρω η θάλασσα η δεσποτική, καμάρα του ουρανού μετάστρα, τόσο η ελάχιστη σου αναπνοή. Που πια δεν έχω τίποτα άλλο, μέσα στους τέσσερους τοίχους το ταβάνι, το πάτωμα. Να φωνάζω από σένα και να με χτυπάει η φωνή μου, να μυρίζω από σένα και να γριεύουν οι άνθρωποι, επειδή το αδοκίμαστο και από άλλου φερμένο. Δεν το αντέχουν οι άνθρωποι και είναι νωρίς μακούς. Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτό αγάπη μου, να μιλώ για σένα και για μένα. Είναι νωρίς ακόμα μες στον κόσμο αυτόν, μακούς. Δεν έχουν εξημερωθεί τα τέρατα, μακούς. Το χαμένο μου αίμα και το μητερό, μακούς. Μα χέρι σαν κρυάρι που τρέχει μες στους ουρανούς και των άστρων που τους κλόνους τσακίζει, μακούς. Είμαι εγώ, μακούς, σ' αγαπώ, μακούς. Σε κρατώ και σε πάω και σου φορώ το λευκό νηφικό της οφιλίας, μακούς. Που μ' αφήνεις, που πας, με ποιον, μακούς. Σου κρατεί το χέρι πάνω από τους κατακλυσμούς, οι πελώριες, οι λιανές και των ηφαιστείων οι λάβες. Θα'ρθει μέρα, μακούς. Θα μας θάψουν και οι χιλιάδες ύστεροι χρόνοι, λαμπερά θα μας κάνουν πετρώματα, μακούς. Να γελίσει επάνω σου η απονιά, μακούς, των ανθρώπων και χιλιάδες κομμάτια να μας ρίξει. Στα νερά ένα-ένα, μακούς, τα πικρά μου βότσαλα με τρόμακους. Κι είναι ο χρόνος πια μεγάλη εκκλησία, μακούς, όπου κάποτε οι φιγούρες των Άγιων βγάζουν δάκρυα αληθινό, μακούς. Οι καμπάνες ανοίγουν ψηλά, μακούς, ένα πέρασμα βαθύ να περάσω. Περιμένουν οι άγγελοι με κεριά και νεκρόσιμους ψαλμούς. Πουθενά δεν πάω, μακούς, ή κανείς ή και δύο μαζί, μακούς. Το λουλούδι αυτό της καταιγίδας και μακούς, της αγάπης, μια για πάντα το κόψαμε και δεν γίνανε να ανθίσει αλλιώς, μακούς. Στην άλλη γη, σε άλλο αστέρι, μακούς, δεν υπάρχει το χώμα, δεν υπάρχει ο αέρας που αγγίξαμε ο ίδιος, μακούς. Και κανείς Κυπουρός δεν ευτύχησε σε άλλους καιρούς, από τόσον χειμώνα και από τόσους βοριάδες, μακούς, να τεινάξει λουλούδι. Μόνο εμείς, μακούς, μέσα στην μέση της θάλασσας, από μόνο το θέλημα της αγάπης, μακούς, ανεβάσαμε ολόκληρο νησί, μακούς, με σπηλιές και με κάβους και με ανθισμένους γκρεμούς. Άκου, άκου, ποιος μιλάει στα νερά και ποιος κλαίει, ακούς, ποιος γυρεύει τον άλλο, ποιος φωνάζει, ακούς. Είμαι εγώ και φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω, μακούς, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, μακούς. Για σένα έχω μιλήσει σε καιρούς παλιούς, με σοφές παραμάνες και με αντάρες απόμαχους. Από τι να'ναι, που έχεις τη θλίψη του αγριμιού, την αντάβια στο πρόσωπο του νερού του τρεμάμενου, και γιατί λέει να μέλει κοντά σου να έρθω, που δεν θέλω αγάπη, αλλά θέλω τον άνεμο, αλλά θέλω της ξέσκεπης όρθιας θάλασσας τον καλπασμό. Και για σένα κανείς δεν έχει ακούσει, για σένα ούτε το δίχταμο, ούτε το μανιτάρι, στα μέρη τα αψηλά της Κρήτης, τίποτα. Για σένα μόνο δέχτηκε ο Θεός να μου οδηγεί το χέρι. Πιο δω, πιο εκεί προσεκτικά, σ' όλο τον γύρο, στου γυαλού του προσώπου, τους κόλπους, στα μαλλιά, στο λόφο κυματίζοντας αριστερά. Το σώμα σου στην στάση του πεύκου του μοναχικού, μάτια της περηφάνειας και του διάφανου βυθού, μέσα στο σπίτι με το σκρίνιο το παλιό, τις κίτρινες ταντέλες και το κυπαρισόξυλο, μόνος να περιμένω που θα πρωτοφανείς, ψηλά στο δώμα ή πίσω στις πλάκες της αυλής, μετάλογο του Αγίου και το αυγό της Ανάστασης, σαν από μια τοιχογραφία κατεστραμμένη, μεγάλη όσο σε θέλει σε μικρή ζωή, να χωράς το κεράκι την στεντόρια λάμψη την υφιστιακή, που κανείς να μην έχει δει και ακούσει τίποτα μέσα σε ερημιές στα ρυπωμένα σπίτια, ούτε ο θαμμένος πρόγονος ακριάκρης στον αυλόγυρο για σένα, ούτε η γερόντισσα με όλα της τα βοτάνια. Για σένα μόνο εγώ μπορεί και η μουσική που διώχνω μέσα μου, αλλά αυτή γυρίζει δυνατότερη. Για σένα το ασχημάτιστο στήθος των 12 χρονών, το στραμμένο στο μέλλον με τον κρατήρα κόκκινο. Για σένα σαν καρφίτσα η μυρωδιά η πικρή, που βρίσκει μέσα στο σώμα και που τρυπάει τη θύμηση
και να το χώμα, να τα περιστέρια, να η αρχαία μας γη. Έχω δει πολλά και η γη μέσα από του νου μου φαίνεται ωραιότερη, ωραιότερη μέσα στους χρυσούς ατμούς. Η πέτρα η κοφτερή ωραιότερα, η μπλάβα των ισθμών και οι στέγες μέσα στα κύματα. Ωραιότερες οι ακτίδες όπου δίχως να πατή περνάς. Αίτητη όπως η θεά της Αμοθράκης πάνω από τα βουνά της θάλασσας. Έτσι σε έχω κοιτάξει και μου αρκεί να έχει ο χρόνος όλος αθώθει μες στα βλάκι που το πέρασμα σου αφήνει σαν δελφίνι πρωτόπυρο να ακολουθεί και να παίζει με τάσπρο και το κυανό η ψυχή μου. Νίκη, νίκη όπου έχω νικηθεί πριν από την αγάπη και μαζί για τη ρολογιά και για το γκιούλ μπρισίμι. Πήγαινε, πήγαινε κι ας έχω εγώ χαθεί, μόνος κι ας είναι ο ήλιος που κρατείς ένα παιδί νεογέννητο, μόνος και ας είμαι εγώ η πατρίδα που πενθεί, ας είναι ο λόγος που έστειλα να σου κρατεί δαφνόφυλλο, μόνος ο αέρας δυνατός και μόνος το ολοστρόγγυλο, βότσαλο, το βλεφάρισμα του σκοτεινού βυθού, ο ψαράς που ανέβασε και έριξε πάλι πίσω στους καιρούς τον παράδεισο. Στον παράδεισο έχω σημαδέψει ένα νησί, απαράλλακτο εσύ και ένα σπίτι στη θάλασσα, με κρεβάτι μεγάλο και πόρτα μικρή. Έχω ρίξει μέσα στα άπατα μία ηχό, να κοιτάζομαι κάθε πρωί που ξυπνώ, να σε βλέπω μισή να περνά στο νερό και μισή να σε κλαίω μέσα στον παράδεισο.